του Θεού. Σύμφωνα όμως με την ορθόδοξη δογματική διδασκαλία και την αγιοπνευματική όμως εμπειρία της Εκκλησίας μας, αυτή ακριβώς η έκφραση ως οικονομία του Αγίου Πνεύματος που φανερώνεται και λειτουργεί εκ Πατρός Διού Αγίου Πνεύματι, είναι εκείνη που μας ενοποιεί πραγματικά με τον Χριστό Θεό. Κατά συνέπεια, ενώ δεν γίνεται δεκτή η περιακτής του χάριτος θεολογία, πράγμα που εκφράζεται θεσμικά και με το Φιλιόπνευ, δεν είναι εφικτή καμιά ουσιαστική θεολογική, εκκλησιολογική και αγιοπνευματική ενότητα της Ορθόδοξης Εκκλησίας και του Ρωμαιοκαθολικισμού. Ουσιαστικά δηλαδή δεν υπάρχουν θεολογικές και εκκλησιολογικές προϋποθέσεις, ανήκουν εισαγωγικά, ώστε να ανταποκριθούμε από κοινού εν υπακοή εις αυτήν την προσευχή του Ιησού, κλείνουν τα εισαγωγικά όπως θέλουν τα μέλη της Διεθνούς Επιτροπής. Στις επόμενες παραγράφους 2 και 3 γίνεται αναφορά στα κοινά κείμενα της Μικτής Διεθνούς Επιτροπής από το 1980 και εξής, τα οποία εσφαλμένως αφήνεται να εννοηθεί ότι είναι πλήρως αποδεκτά από την Ορθόδοξη Εκκλησία. Τούτο βεβαίως δεν αληθεύει, επειδή ως γνωστόν υπήρξε σε κάποιο τουλάχιστον που εγώ γνωρίζω την Παλαμάν, οξία κριτική από ορισμένες τοπικές Ορθόδοξες Εκκλησίες. Άλλωστε, από όσο γνωρίζουμε πάλι, δεν τοποθετήθηκαν επισήμως στα κοινά αυτά κείμενα οι τοπικές Ορθόδοξες Εκκλησίες, όπως θα μας εξηγήσει και στη συνέχεια ο Σεβασμιότατος. Επειδή το σύστημα διοικήσεως της Ορθόδοξης Εκκλησίας είναι συνοδικό και επειδή για τα παραπάνω κείμενα δεν ελήφθησαν συνοδικές αποφάσεις των κατατόπους Ορθοδόξων Εκκλησιών, δεν πρέπει να προβάλλονται τα εν λόγω κείμενα ως εκφράζοντα οπωσδήποτε και την πίστη της Ορθόδοξης Εκκλησίας. Στο κείμενο της Ραβένας φαίνεται να γίνεται η λήψη του ζητουμένου. Στο τέλος της εισαγωγής του κειμένου της Ραβένας γίνεται μια διευκρινιστική υποσημείωση. Ήδη αναφέρθηκε και το πρωί. Το περιεχόμενο της υποσημειώσεως δημιουργεί έντονο προβληματισμό ως προς την ορθότητά του. Η άποψη της Ορθόδοξης Αντιπροσωπείας ότι η χρήση των όρων Εκκλησία, η ανατοκόσμια Εκκλησία, η αδιαιρέτηση Εκκλησία και το σώμα του Χριστού στο παρόν κείμενο δεν υπονομεύει την αυτοαντίληψη της Ορθόδοξης Εκκλησίας ως της μίας Αγίας Καθολικής και Αποστολικής Εκκλησίας, περί της οποίας ομιλεί το σύμβολο της πίστεως, κλείνουν τα εισαγωγικά, είναι άκρως μετέωρη ως προς το περιεχόμενο του κοινού κειμένου. Και τούτο γιατί οι συνυπογράφοντες Ρωμαιοκαθολικοί δηλώνουν στην ίδια υποσημείωση ότι έχουν την αυτοεπίγνωση, ότι ανοίγουν εισαγωγικά, ότι μία Αγία Καθολική και Αποστολική Εκκλησία υφίσταται την Καθολική Εκκλησία και ότι τούτο δεν αποκλεί την αναγνώριση ότι στοιχεία της Αληθούς Εκκλησίας είναι παρόντα εκτός της Καθολικής Εκκλησίας, κλείνουν εισαγωγικά. Ο αυτοπροσδιορισμός των Ορθοδόξων και των Ρωμαιοκαθολικών αντίστοιχα είναι διαμετρικά αντίθετος. Είναι κραυγαλαία η διαφωνία των δύο διαλεγωμένων μερών για την ταυτότητα της εμπειρικής, της ιστορικής δηλαδή Εκκλησίας. Γι' αυτό και εύλογα διαρωτώ μετά, η συμφωνία μεταξύ αντιθέτων αυτοσυνειδησιών που εμένουν στην ιδιοπροσωπία τους συνιστά διάλογο. Από τα παραπάνω, πάντως, είναι προφανές ότι το χάσμα ανάμεσα στους Ορθοδόξους και τους Ρωμαιοκαθολικούς είναι στην παραγωγικότητα τεράστιο και προς το παρόν θεολογικός και γεφύρωτο. Κατά συνέπεια, κάθε άλλη επιμέρους συμφωνία έχει πολύ μικρή σημασία, είναι συμφωνία εξωτερικών τύπων, αλλά ουσιαστικά αθεμελίωτη, αμφισβητούμενη, γιατί οποιαδήποτε συμφωνία θα πρέπει να νοηματοδοτείται από την ταυτότητα και το χαρακτήρα της Εκκλησίας ως μυστηριακού σώματος του Χριστού. Είναι λογικός και θεολογικός παράδοξο πως με τις παραπάνω διαμετρικά αντίθετες εκκλησιολογικές τοποθετήσεις προέκυψε κείμενο κοινής αποδοχής για την Μικτή Διεθνή Επιτροπή. Όσο αναφέρονται στις παραγράφους 5 και 6 του κειμένου και την συνοδικότητα της Εκκλησίας ως αντανακλάσεως του μυστηρίου της Αγίας Τριάδος, προϋποθέτουν σιωπηρώς ότι οι Ορθόδοξοι και Ρωμαιοκαθολικοί είμαστε μέλη της μίας Εκκλησίας, χωρίς το σύμβολο της Μικαίας. Η δογματική όμως συνείδηση των Ορθοδόξων πιστών, ως αυτοσυνειδησία της Ορθοδοξίας, αλλά και η λειτουργική πράξη της Εκκλησίας μας, που επιβεβαιώνει αυτή την αυτοσυνειδησία, περιορίζουν αποκλειστικά και μόνο στους Ορθοδόξους στην ισχύ των γραφουμένων στις δύο παραπάνω παραγράφους του κειμένου, θεωρώντας παγίως τους Ετεροδόξους ακοινωνήτους στα μυστηριά της. Ως λογική συνέπεια των παραπάνω, το κοινό κείμενο στην επόμενη παράγραφο 7 προϋποθέτει σαφώς ότι οι Ορθόδοξοι και Ρωμαιοκαθολικοί έχουν τα ίδια μυστήρια.
Αλλά και εδώ προσκρούμε στη διαφορά της περικάτους δογματικής διδασκαλίας. Η Ορθόδοξη Εκκλησία έχει κανονίσει δογματικά πως η χάρη που παρέχουν τα μυστήριά της είναι η άκτιστη και μετεκλή θεότητα του τριαδικού Θεού, ενώ οι Ρωμαιοκαθολικοί θεωρούν τη χάρη αυτή ως κλειστή. Είναι φανερό ότι το κείμενο της Σαραβένας ομογενοποιεί διαμετρικά αντίθετα πράγματα. Ομογενοποιεί δηλαδή το κλειστό με το άκτιστο. Επιπροσθέτως, έχουμε τη γνώμη ότι η τελευταία πρόταση της παραγράφου 7 προκαλεί έντονα τη συνείδηση των Ορθοδόξων. Η διατύπωση του κειμένου έχει ως εξής. Ανοίγουμε εισαγωγικά. Κοινή μας διδασκαλία είναι ότι ο λαός του Θεού, ο οποίος εδέχτηκε το χρήσμα από το Αγίου, εν κοινωνία με το τροπημένο, δεν δύναται να ασφάλει εις θέματα της πίστης. Κλείνεται εισαγωγικά. Εντελώς αυθόρμητα εδώ γεννάται το λογικό ερώτημα. Αν ισχύει το παραπάνω λεχθέν, πώς συνέβη να ασφάλουν οι αιρετικοί όλων των εποχών πολλαπλώς σε θέματα πίστεως, πώς συνέβη να ασφάλουν στην πίστη πάπες, όπως ο Μεώριος, οι πατριάρχες της Ανατολής όπως ο Νεστόριος, οι οποίοι έχουν καταδικαστεί από οικουμενικές συνόδους ως αιρετικοί. Πάντως θα πρέπει να διευκρινιστεί ότι και ο Ορθόδοξος πιστός δεν διασφαλίζεται από την πλάνη μηχανιστικός, έχοντας λάβει απλώς το χρήσμα και επισχόμουν σε κοινωνία με τους ποιμένους του. Από την πλάνη διασφαλίζεται ο πιστός μόνο όταν παραμένει ζωντανός στο σώμα της μιας Εκκλησίας. Και παραμένει ζωντανός όταν έχει και ενεργό μέσα του την χάρη του Αγίου Πνεύματος που έλαβε με το Άγιο Χρήσμα. Αυτό όμως προϋποθέτει ορθή πίστη, τήρηση εντολών και μυστηριακή ζωή. Μόνο με αυτές τις προϋποθέσεις ο λαός του Θεού έχει ενεργό την ορθή δογματική συνείδηση της Εκκλησίας, οπότε είναι και σε θέση να ανακρίνει την πίστη των ποιμένων του και τότε μόνο να τους ακολουθεί, σύμφωνα με όσα λέει τουλάχιστον ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, σχολιάζοντας το χωρίο του Αποστόλου Παύλου, μνημονεύει των ερχημένων ημών, αναθεωρούνται στην έκφραση της αναστροφής, μιμήστε την πίστη. Με βάση όλα όσα είπαμε μέχρι τώρα, ηχεί προβληματικά η διατύπωση της 8ης παραγράφου. Σημειώνεται σε αυτή χαρακτηριστικά. Ανοίγουν εισαγωγικά. Διατηρήσονται στην πίστη της Εκκλησίας οι επίσκοποι κλείνουν και συνεχίζει με παράτηση από το κείμενο του Βάλου, παράγραφου 40, ανοίγουν εισαγωγικά. Ως διάδοχοι των Αποστόλων οι επίσκοποι είναι υπεύθυνοι για την κοινωνία εν διακοσμική πίστη. Κλείνουν εισαγωγικά. Καταρχήν, ποιας εκκλησίας την πίστη διατηρήσουν οι επίσκοποι? Της μιας παγκόσμιας εκκλησίας του Χριστού, στην οποία μετέχουν ισοτήμως Ορθόδοξοι και Ρωμαιοκαθολικοί, όπως παρουσιάζεται δηλαδή κάπου στο κείμενο. Αν πρόκειται για αυτή την εκκλησία, τότε γίνεται σαφές πλέον ότι οι σοβαρότατες δογματικές διαφορές μας δεν σημαίνουν τίποτε από εκκλησιολογική άποψη. Μια τέτοια όμως θεώρηση αντίκειται και στο γράμμα και στο πνεύμα των 7 Οικουμενικών Συνόδων, όπως τουλάχιστον προκύπτει από τη μελέτη των πρακτικών τους. Και ένα δεύτερο ερώτημα. Παραμένουν οι επίσκοποι διάδοχοι των Αποστόλων όταν έμουν ασφάλουν στο εκπεφρασμένο δόγμα της Εκκλησίας, όπως λόγω χάρη οι Ρωμαιοκαθολικοί με το Φιλιόκρε? Άλλη αλήθεια πάντως εκφράζουν εδώ τα πρακτικά των Οικουμενικών Συνόδων με τις καθαιρέσεις και τους αφορισμούς τους. Είναι γι' αυτό πρακτικός και λογικός ασυνεπές για μας τους Ορθοδόξους να θεωρήσουμε τους Ρωμαιοκαθολικούς ως υπευθύνους, ως επισκόπους υπευθύνους, ανοίγουν εισαγωγικά από το κείμενο τώρα, δια την κοινωνία εν τη αποστολική πίστη κλείνουν, όταν κατά τους Ορθοδόξους οι Ρωμαιοκαθολικοί δια του Φιλιόκρε φαλκίδευσαν την αποστολική πίστη της Εκκλησίας.